Θα ήθελες να έχεις ωραίο skin αλλά χωρίς Robux και συγκεκριμένα ωραία φάτσα στο skin σου χωρίς Robux? Λοιπόν, όλοι ξέρουμε ότι υπάρχουν free φάτσες που βέβαια δεν είναι και πολύ ωραίες. Πιστεύω δεν πολύ αρέσει σε κανέναν. Ας πούμε, ειδικά επειδή πιο συνηθισμένες είναι το smiley face και το man face. Αλλά τι μπορείς να κάνεις για να έχεις αυτό που φοράω και εγώ, το thinking face, έτσι λέγεται, δωρεάν? Που αυτό face κάνει κανονικά περίπου 150 Robux. Θα πας στο marketplace και θα ψάξεις για έναν οποιοδήποτε χαρακτήρα, characters. Θα πας στους δωρεάν, ας πούμε, όποιον να είναι από εδώ πέρα. Τον Oakley, τον Gacy. Τέλος πάντων, κάποιος που να έχει αυτή τη φάτσα. Και τι θα κάνεις, θα τον αγοράσεις. Και μετά θα πας στο customize και επειδή τον έχεις αγοράσει, αν πας στο classic faces, θα βρεις το face αυτό. Και βέβαια εξαρτάται με το όνομα. Ας πούμε, εγώ έχω αγοράσει τον John και λέει John's face, αλλά ενώ αυτό κανονικά λέγεται thinking face και κάνει περίπου 150 Robux. Και μπορώ να πω ότι είναι αρκετά ωραίο στο avatar, είναι από τις πιο ωραίες φάτσες. Εγώ αυτή είναι η αγαπημένη μου, που πιστεύω ότι από το να έχεις το smile ή το man face είναι πολύ καλύτερο. Οπότε, ναι, ελπίζω να βοήθησα και αν θέλετε κι άλλα τύποι για Roblox, κάντε subscribe.